Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φορέσαμε τα γαντάκια μας, μικρή και μεγάλη, και πάμε να δούμε τα υλικά μας για να τα πλέξουμε μαζί. Λοιπόν, το νήμα που χρησιμοποιήσαμε είναι το στάνταρ της πεταλούδας, το χρώμα 192. Είναι τα 50 γραμμάρια, 133 μέτρα, ακριλικό νηματάκι, οικονομικότατο. Λοιπόν, βελονάκι πεντάρι, ψαλιδάκι, κοφτάκι και βελόνα. Από το νήμα θα χρειαστείτε τη μισή κούκλα και ξεκινάμε. Περνάω το βελονάκι μου και θα πλέξω 8 αλυσίδες. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το λάστιχο. Λοιπόν, πλέκω τις 8 αλυσίδες και τώρα σε κάθε αλυσιδίτσα θα κάνετε από ένα άριχτο. Λοιπόν, θα κάνω τα άριχτα μου από ένα σε κάθε αλυσίδα. Θα δούμε μεγέθη για παιδάκια μέχρι ενήλικα, μέχρι extra large για τα γαντάκια. Λοιπόν, ωραία, ξεκινάμε, κάναμε τα άριχτά μας. Αυτό θα το κάνετε για όλα τα μεγέθη. Το λάστιχο είναι το ίδιο, το φάρδος του, έτσι, στο μήκος του θα δούμε τις διαφορές. Λοιπόν, και τώρα στην πρώτη αλυσιδίτσα, συγγνώμη, δεν το περνάω από όλη, θα το ξανακάνω. Λοιπόν, εκεί, στο ίδιο, στην πρώτη εκεί θα βάλετε το βελονάκι σας και θα κάνετε μόνο στο πίσω μέρος της θηλιάς ένα άριχτο. Εκεί μόνο στο πίσω μέρος της θηλιάς ένα άριχτο. Έτσι. Από ένα άριχτο στο πίσω μέρος της κάθε θηλιάς και συνεχίζετε. Εγώ πλέκω το μέγεθος 6 έως 10 ετών. Λοιπόν, έχω φτάσει στο τελευταίο, θα κάνω το άριχτό μου, μία αλυσίδα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα συνεχίσω πλέκοντας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Σε κάθε θηλίτσα θα παίρνετε το πίσω μέρος της θηλιάς και θα κάνετε ένα άριχτο. Λοιπόν, αυτό θα το συνεχίσετε για το μέγεθος 2 ως 6 ετών για 16 γύρους. Για το μέγεθος 6 ως 10 ετών για 18 γύρους. Για ενήλικες το small 22 γύρους, το medium 24, το large 26 και το extra large 28. Λοιπόν, έχω κάνει το λάστιχό μου και τώρα θα βάλω το βελονάκι μου στην πρώτη θηλίτσα και στην αντίστοιχη πρώτη στο λάστιχο στην απέναντι μεριά και θα κάνω ένα βουβό. Και με αυτόν τον τρόπο θα ενώσω το λάστιχό μου. Λοιπόν, βάζω το βελονάκι στη μία θηλιά και στην αντίστοιχη απέναντι και κάνω ένα βουβό. Είπαμε, εγώ πλέκω το μέγεθος 6 έως 10 ετών, οπότε έχω κάνει 18 γύρους. Λοιπόν, τελείωσα και με το λάστιχο, θα το γυρίσω από την καλή όψη του, έτσι, θα πιάσω τη θηλίτσα, έχω κάνει μία αλυσίδα και τώρα θα κάνω από ένα άριχτο σε κάθε κενό. Λοιπόν, αφού είχα κάνει 18 γύρους για το μέγεθός μου, θα κάνετε στο σύνολο, θα μετρήσετε να έχετε 18 άριχτα. Και πλέκετε έτσι σε κάθε κενό ένα άριχτο. Και πώς θα ενώσουμε? Κάνοντας ένα βουβό στη θηλιά του πρώτου άριχτου. Και τώρα πάμε για τα παφ. Στον ίδιο πόντο, εκεί στην ίδια θηλιά, μπαίνω, βγαίνω 3 φορές. Το κρατάω τεντωμένο, περνάω από μέσα και κάνω και μία αλυσίδα και έχω το πρώτο μου παφ. Θα προσπεράσετε τη μία θηλίτσα της βάσης και στην επόμενη πάμε για το επόμενο παφ. 1, 2, 3 φορές τεντώνουμε, περνάμε από μέσα από όλα και κάνουμε και μία αλυσίδα. Και ξανά προσπερνάμε μια θηλίτσα της βάσης και στην επόμενη το επόμενο παφ. Ωραία. Και μία αλυσίδα. Αυτό θα κάνετε, θα το συνεχίσετε.
Όλο γύρω γύρω. Λοιπόν, και πώς θα ενώσουμε? Στη θηλίτσα πάνω από το πρώτο παφ, κάνοντας ένα βουβό. Και τώρα θα μεταφερθούμε στο πρώτο κενό ανάμεσα στα παφ, κάνοντας ένα βουβό. Έτσι, θα τραβήξουμε προς τα πάνω το νήμα μας και θα βάλουμε στο κενό αυτό άλλο ένα παφ. Μία αλυσίδα και στο επόμενο κενό. Ξανά. Μία φορά, 2, 3, τεντώνουμε, περνάμε από μέσα και μία αλυσίδα. Σε κάθε κενό από ένα παφ. Ωραία. Να το. Και θα το συνεχίσετε με αυτόν τον τρόπο. Και θα ενώσουμε, είπαμε, στη θηλίτσα του πρώτου παφ, εκεί επάνω, κάνοντας ένα βουβό. Ωραία, και τώρα πάμε μία αλυσίδα και στην ίδια θηλιά ένα άριχτο. Και στο κενό 2 άριχτα. Και άλλο ένα, 2. Και στη θηλίτσα πάνω από το παφ 2 άριχτα. Και στο κενό, εκεί και στο κενό 2 άριχτα πάλι. Οπότε κάνουμε από 2 άριχτα στη θηλίτσα πάνω από το παφ και από 2 άριχτα και στο κενό. Θα σας βγει αρκετά μεγάλο, θα δείτε ότι ανοίγει, μη σας προβληματίσει, έτσι το θέλουμε, θα το καταλάβετε στη συνέχεια. Λοιπόν, και ενώνουμε, κάνω άλλο ένα άριχτο και ενώνω στη θηλιά του πρώτου άριχτου. Και ξανά μία αλυσίδα και άλλον ένα γύρο με άριχτα. Κάνω μία αλυσίδα και ένα άριχτο στο ίδιο και συνεχίζω από ένα άριχτο έτσι σε κάθε θηλίτσα της βάσης μου. Όλο γύρω γύρω. Ωραία. Και έχω τελειώσει με τα άριχτά μου και τώρα θα κάνω το πρώτο μου παφ στην ίδια πρώτη θηλίτσα. Θα προσπεράσω 2 θηλίτσες της βάσης μου αυτή τη φορά και στην τρίτη, 1, 2 στην τρίτη, θα κάνετε το επόμενο παφ. Οπότε όλο αυτό το φάρδος που είχατε δημιουργήσει με τα άριχτα θα αρχίζει να παίρνει το σωστό σχήμα του. Απλά επειδή μόνο με άριχτα, αν δεν δίναμε αυτό το άνοιγμα, θα αισθανόσασταν να σας φύγει. Οι σειρές με τα άριχτα θα σας έσφυγε στο χέρι. Με αυτόν τον τρόπο είναι πιο άνετο το γαντάκι. Ωραία, είπαμε. Παφ, μία αλυσίδα, προσπερνάμε 2 και άλλο παφ. Και ενώνουμε, προσπερνάμε 2 θηλίτσες της βάσης και ενώνουμε με βουβό στη θηλίτσα του πρώτου παφ. Να το. Και τώρα ένα βουβό στο κενό και εκεί θα κάνουμε το πρώτο παφ για αυτό το γύρο. Μία αλυσίδα και στο επόμενο κενό. Το επόμενο παφ. Ωραία. Μία αλυσίδα και στο επόμενο και συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο όλο γύρω γύρω. Σε αυτό το σημείο δεν θα ενώσουμε, παρά θα γυρίσουμε το πλεκτό μας και θα κάνουμε ένα άριχτο στην ίδια πρώτη θηλίτσα, εκεί ένα άριχτο και στο κενό ανάμεσα στα παφ θα κάνουμε 2 άριχτα. Ωραία. Στη θηλιά πάλι πάνω από το παφ ένα άριχτο και στο κενό ανάμεσα στα παφ 2 άριχτα. Αυτό θα κάνετε σε όλον το γύρο. Δεν ενώσαμε γιατί θα αφήσουμε το κενό για το δαχτυλάκι. Ωραία. Συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο. Όλο γύρω. Και έχω φτάσει στην άλλη άκρη.
Και τώρα θα κάνω πάλι μία αλυσίδα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και θα βάλω από ένα άριχτο σε κάθε θηλίτσα. Όλο γύρω γύρω, και θέλω να το κάνετε για 2 γύρους, δηλαδή στο σύνολο θα έχετε 3 γύρους με άριχτα. Συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο. Έχω πλέξει και τους 3 γύρους με τα άριχτά μου και για το μέγεθος που πλέκω εγώ θα ενώσω σε αυτό το σημείο απέναντι κάνοντας ένα βουβό. Λοιπόν, μία αλυσίδα, γυρίζετε το πλεκτό σας και θα ξεκινήσουμε κάνοντας παφ. Στον ίδιο πόντο θα κάνετε το πρώτο παφ. Λοιπόν, για τα μεγέθη, για τα παιδικά, αλλά και για το small των ενηλίκων θα ενώσετε σε αυτό εδώ το σημείο που έδειξα. Λοιπόν, έκανα το παφ, προσπερνάω 2 θηλίτσες της βάσης, μία, θα σας το δείξω, 1, 2 και στην τρίτη κάνω το επόμενο παφ. Λοιπόν, είπαμε για τα παιδικά μεγέθη και το small των ενηλίκων, για το δάχτυλο θα ενώσετε σε αυτό το σημείο. Για τα υπόλοιπα μεγέθη, δηλαδή το medium large και extra large, θα συνεχίσετε άλλον ένα γύρο, το γύρο αυτόν που κάνω τώρα με τα puff, και θα ενώσετε στο τέλος αυτού του γύρου με τα puff. Θα σας το δείξω στη συνέχεια. Λοιπόν, οπότε κάνω ένα puff, προσπερνάω 2 θηλίτσες της βάσης και ξανά ένα puff και ενώνω με βουβό στη θηλίτσα του puff. Μεταφέρομαι κάνοντας ένα βουβό στο πρώτο κενό και συνεχίζω πλέκοντας ένα puff στο κενό ανάμεσα στα puff, εκεί, και μία αλυσίδα και ξανά ένα puff στο επόμενο κενό, ωραία, και μία αλυσίδα και συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα, ωραία, λοιπόν, σε αυτό στο δεξί, στο μπέζ, έχω κάνει 3 σειρές με puff. Λοιπόν, είναι το μέγεθος medium. Στο παιδικό έχω κάνει 2 σειρές με puff. Στο παιδικό έχω ενώσει τελειώνοντας τα άριχτα. Στο μεγαλύτερο μέγεθος έχω ενώσει τελειώνοντας τα puff. Οπότε για το μέγεθος medium, large, extra large θα ενώσετε τελειώνοντας τη σειρά των puff, την πρώτη σειρά των puff. Και συνεχίζουμε, είναι η τελευταία σειρά για το παιδικό, πλέκοντας από ένα άριχτο σε κάθε θηλίτσα. Όλο γύρω γύρω, από ένα άριχτο σε κάθε θηλίτσα. Αυτό είναι. Και να τα γαντάκια, τα παιδικά. Αυτό θα κάνετε για το μέγεθος, για τα 2 παιδικά έως 10 ετών, αλλά και για το small των ενηλίκων. Αυτή είναι η διαδικασία. Λοιπόν, αυτά θα είναι τα γαντάκια. Τα beige είναι το μέγεθος medium, όπου βλέπετε έχω κάνει 3 σειρές με puff και 2 γύρους με άριχτα στο τελείωμα. Έτσι, ενώ το παιδικό έχει ένα γύρο με άριχτα. Η τρύπα για το δαχτυλάκι. Λοιπόν, στο παιδικό ενώσαμε τελειώνοντας τη σειρά με τα άριχτα, ενώ στο medium, large, extra large ενώνουμε τελειώνοντας την πρώτη σειρά των puff. Το βλέπετε, ξεκινάμε με puff, κάνουμε τα puff, τελειώνουμε με puff και μετά ενώνουμε. Και γίνεται πιο μεγάλο το κενό για το δάχτυλο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα για το large θα είναι το ίδιο με το medium. Στο τελείωμα μπορείτε να κάνετε 3 σειρές με άριχτα. Εδώ έχουμε 2 στο medium, στο large μπορείτε να κάνετε 3 σειρές με άριχτα. Για το extra large μπορείτε να κάνετε άλλον ένα γύρο στα puff, δηλαδή να είναι 4 γύρους puff. Και 2 γύρους τα άριχτα στο τελείωμα. Λοιπόν, το κενό για το δαχτυλάκι είναι το ίδιο για τα μεγάλα μεγέθη. Έτσι, από το medium και πάνω είναι το ίδιο. Και να το, φορεμένο το γαντάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!